Αφήστε τον ήσυχο! Τι του φωνάζετε! Ο καλύτερος υπουργός! Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι με τον Γεωργιάδη! Εδώ είναι στο στούντιο ο Υπουργός της Υγείας, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, τον οποίο ευχαριστούμε πολύ. Να πω καταρχάς ότι εγώ έκανα το εμβόλιο. Ότι πρέπει να έχουμε τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, στην αλέκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Εδώ λοιπόν μαζί μας ο Υπουργός Υγείας, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Καλημέρα, καλή χρονιά κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, καλή χρονιά. Καλώς Είναι η πρώτη φορά ήρθατε. που έχουμε αυτό το υπέροχο στούντιο. Να είστε καλά. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Είναι καταπληκτικό. Προσκεκλημένο στη σημερινή μας ραδιοφωνική συνάντηση για να κάνουμε και το ποδαρικό στη νέα χρονιά, ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης. Κύριε Υπουργέ, καλημέρα σας. Καταρχάς, καλή πολλά. χρονιά με υγεία. Με υγεία. Αγαπητέ Άρη. Να καλημερίσουμε τον Υπουργό Υγείας και Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Υπουργέ, καλημέρα και καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Καλημέρα, καλή χρονιά. Καλωσορίζουμε στις πρωινές διαδρομές την πρώτη συνάντηση που θα έχουμε για το 2026, τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Κύριε Υπουργέ, καλημέρα, καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, κύριε Γεωργιάδη. Χρόνια πολλά με υγεία. Ορίζουμε τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Καλησπέρα σας κύριε Υπουργέ και καλή Να βάλω χρονιά. μια υπογραφή σε μια υπουργική απόφαση τώρα. Γιατί μου ήρθε εκείνη πήγουν. Δεν υπογράφουμε τώρα όλα ψηφιακά. Ωραία, υπέγραψε. Να καλημερίσω ευθύς αμέσως τον Υπουργό Υγείας και Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Καλημέρα, Υπουργέ, και καλή χρονιά. Καλημέρα, καλή χρονιά. Εύχομαι υγεία. Να είστε καλά. Σε εσάς, τους θεατές σας, όλο τον ελληνικό λαό. Εδώ είναι ο Υπουργός Υγείας, σας τον προαναγγείλαμε, ο κύριος Γεωργιάδης. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Να είστε καλά. Είναι με τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, Υπουργό Υγείας, τον ξέρετε όλοι. Κύριε Γεωργιάδη, είστε στον αέρα. Ωραία. Λοιπόν, Ο Υπουργός Υγείας, καλημέρα σας κύριε Υπουργέ. Καλημέρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε και έχουμε την χαρά με τον Δημήτρη και υποδεχόμαστε τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Γεωργιάδη. Καλή χρονιά, Υπουργέ. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. καλή χρονιά, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, θα έχουμε τον Υπουργό Υγείας κοντά μας. Σας ημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ που είστε στο δελτίο μας. Καλή χρονιά, κύριε Χαμιγολάκη. Καλή χρονιά. Λοιπόν, κύριε Γεωργιάδη, θέλω να σας ακούσω. Καταρχάς, πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μια συναρμοδιότητα. Λοιπόν, καλωσορίζουμε. Έχουμε εδώ κοντά μας τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλή χρονιά. Δεν έχουμε πει το 2026. Α, δεν τα έχουμε πει. Καλή χρονιά. Και να καλημερίσουμε σε αυτό το σημείο στο στούντιο τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Καλημέρα, καλώς ήρθατε, κύριε Γεωργιάδη. Καλημέρα, καταρχάς. Και θα ξεκινήσουμε από τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, που έχουμε τη χαρά μετά από πολύ καιρό να τον έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή. Καλό μεσημέρι, κύριε Υπουργέ. Γεια σας. Καλό μεσημέρι, αγαπημένοι μου φίλοι που δεν με κάνουν πολύ παρέα. Τώρα, φίλες και φίλοι, μαζί με τον Αντώνη Δελατόλα, να καλημερίσουμε τον Υπουργό Υγείας και Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Κύριε Υπουργέ, καλημέρα σας. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. My Story με τον Άδωνη Γεωργιάδη, Υπουργό Υγείας, Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και βουλευτή του Βορείου Τομέα. Καλημερίσουμε τον Υπουργό. Καλημέρα, Υπουργέ. Καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλορίζικο το νέο δίδυμο και εσείς και καλορίζικος. Κυρίας Κωνσταντοπούλου, όμως ζητάει να κάνει παρέμβαση ο Υπουργός Υγείας. Ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης και Αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Αναφέρθηκε στον κύριο Γεωργιάδη, η πρόεδρος της Πλεύσης. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, καλημέρα. Κύριος Γεωργιάδης, κύριε Γεωργιάδη, πολύ καλή είδηση μας μετέφερε τώρα. Καλημέρα. Το παλικάρι θα έρθει ξανά στην. Πότε θα έρθει, πότε περιμένουμε. Σήμερα. Τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, που είναι μαζί μας. Άδωνη, καλημέρα. Να πούμε για να μην υπάρξει παρεξήγηση, επειδή είσαι μέσα στο αυτοκίνητο, δεν οδηγείς εσύ, είσαι συνοδηγός, για να μην Όχι, όχι. Είμαι στο πίσω κάθισμα και φοράω και τη ζώνη μου και στο πίσω κάθισμα. Και πάμε εμείς, κυρίες και κύριοι, να καλησπερίσουμε τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Κύριε Υπουργέ, καλό σας μεσημέρι. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε κοντά μας. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν να συνδεθούμε Τον Υπουργό Υγείας. με τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Βαρύτατη αναφορά του νωρίς το πρωί, με την έννοια ότι φαντάζομαι έχει και τα στοιχεία τα απαραίτητα ο Υπουργός. Καλησπέρα, Υπουργέ. Καλησπέρα σας, κύριε Γεωργιάδη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά.
Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή, όπως σας είπαμε, τον καλημερίζουμε και τον ευχαριστούμε, τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Γεια σας, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, να είστε καλά. Εδώ λοιπόν μαζί μας ο Υπουργός Υγείας, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Καλημέρα κύριε Υπουργέ, καλή εβδομάδα. Καλώς Καλημέρα, ήρθατε. καλή εβδομάδα. Είναι σήμερα και καλά. Παγκόσμια ημέρα για την ελληνική γλώσσα. Εύκολα πάντως. Παρέμβαση του Άδωνη Γεωργιάδη στο τοποθετήσει του κ. Δονή. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ. Καλησπέρα σας, κύριε Γεωργιάδη. Καλησπέρα. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, πάντα θέλουμε να συζητάμε. Ο κύριος Γεωργιάδης το έλεγε τώρα τρώνε προβατίνες, ξέρεις τι λιπαρά έχουν αυτά. Άδωνης Γεωργιάδης, ο πρώτος καλεσμένος για σήμερα. Τι κάνετε? Είστε υπέρ ή κατά της τσιγνοπέμπτης? Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον Υπουργό Υγείας και Αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Κύριε Υπουργέ, καλώς ορίσατε στο δελτίο.